έχεις αρκεί να μην το λες στη μητέρα μου. Μητέρα σου γιατί οικονόμησα και πεθαρά τώρα. Μόνο εσύ νομίζεις ότι έχεις προβλήματα με το παιχνίδι που παίζουν, εγώ δεν έχω. Τι πρόβλημα έχεις? Λοιπόν η μητέρα μου δεν το έφαγε όταν της είπα ότι θα πάω να μείνω λίγες μέρες με τον διευθυντή μου να κλείνουμε αρχείο. Δεν φαντάζομαι να είπες τίποτα για το ψεύτικο γάμο και τον πρόεδρο. Δεν είσαι καλά. Δεν το έλεγα καλύτερα στο πρωινό καφέ. Η μαμά καλή, αλλά από κουτσομπολιό και χαρτάκι πρώτα. Μπράβο. Και πώς τα κατάφερες τελικά? Για να την ησυχάσω, της είπα ότι δεν είσαι άντρας. Όταν είμαι φρεσκολουσμένος δεν ακούω καλά. Τι είπες, παιδάκι μου? Για να την ησυχάσω, της είπα ότι είσαι αδερφή. Πολύ όμως. Αδερφή εγώ? Εγώ αδερφή? Μη μου θυμώσεις. Γιατί να σου θυμώσω, παιδί μου? Τι είπες για να θυμώσω? Είπες ότι χρωστάω στην κοινωνία ολόκληρη, είπες ότι βρωμάνε τα πόδια μου, να έλεγες τέτοια πράγματα να θύμωνα. Αλλά τώρα τι είπες? Ότι τον ψιλοπαίρνω πότε πότε. Είναι λόγος αυτός για να θυμώσει ένας άντρας? Βλέπεις, το λέει και το κλικ. Οι μισοί άντρες λέει είναι αδερφές. Δεν ξέρω τι λέει το κλικ. Μπας περιπτώσει όπως τα λέει το κλικ να είσαι πληροφοράτικο με τους άλλους μισούς. Τους άντρες, τους πολλοί άντρες, τους καθαρόαιμους. Εμένα με έχουνε για αναπαραγωγή. Να μην χαθεί το είδος, το σπάνιο από τον πλανήτη. Άκου λέει η αδερφή. Σαν να παραγνωριστήκαμε εδώ μέσα μου φαίνεται. Αντί να πεις ευχαριστώ, φωνάζεις κι από πάνω. Άρε Χρήστο με κατάντησες και τραβεστή. Θα βγω στους δρόμους με γόβα στιλέτο.